πάλι, είμαι εδώ με τη φίλη μου την Εφέλη. Γεια σας. Βγήκαμε βόλτα μετά από πολύ καιρό. Μετά από πολύ καιρό. Ναι. Και τώρα και οι δύο κάνουμε vlog. Πείτε για εμένα στον άλλο. Ναι. Καλά θα πάει αυτό, Πολύ καλά, πολύ καλά. Να ξέρεις, έχω βγάλει σπυράκι εδώ, οπότε μην λες με τα σπυράκια. Και εδώ, άλλες. Πάμε να βρούμε να κάτσουμε. Yes. Πάμε. Go. Go πού? Πού πάμε? Πάμε, δεν πρέπει. Ναι. Ωραία. Nice. Very. Για περίμενε, κάποιος μου. Γεια, sorry. Μόλις έπεσε το κινητό. Έχω πάρει φράουλα. Πολύ ωραίο. Και από εδώ είναι Εφέλη. Γεια σας. Έχει πάρει το ίδιο. Φαίνεται, τώρα φαίνεται. Είναι γρανίτα φράουλα. Αυτά. Και ψάχνω για γλυκό σκοντές. Ναι. Ψάχνω για γλυκό που να τρώμε. Εμείς Και οι δύο. Αυτά πιστεύω. Παιδιά, άμα έχετε δει το κανάλι της Εφέλης, θα ξέρετε ότι έχουμε πάρει τελικά στο brownie. Ναι. Αλλά μελατισμένη καραμέλα. Όχι απλή καραμέλα. Ξέρω. Αγαπώ. Ναι. Ελπίζω να το πω και οι δύο. Ναι. Καλά, εσύ έχεις βρει το καλύτερο το μεταξύ. Το έχεις στήσει ωραία είναι αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Να σου πω, εγώ δεν φαίνομαι μόνο. Κάτι θα. Θα δείξω. Στην υγειά σας. Κάτσε να βάλω γαλαμάκι. Γεια, τα λέμε σε λίγο. Γεια σας. Γεια σας. Είστε το brownies. Αυτό εδώ πέρα, να σας το δείξω. Ό,τι φαίνεται, δεν φταίω εγώ τώρα, εντάξει. Με την Πρώτη μου φορά. Και αυτή θα είναι η πρώτη real αντιδράσεις. Τίποτα. Θα σπάσω κάτι. Oh no. Ωραίο. Μελατισμένο. Πολύ ωραίο. Very. Ξέρεις τι, η αλαφισμένη καραμέλα είναι ζεστή. Good. It's good. Good. Αυτά, συνεχίζουμε εμείς. Bye. Είμαστε εδώ στην πλατεία Χαλανδρίου. Ναι. Και δείτε τι έπαθε. Εδώ πέρα. Από γρανίτα. Ωραία. Και βάφεται κιόλας και στον δρόμο. Οπότε... Τι να κάνω, θέλω να κάνω ένα τρέντ μαζί με την στελίτσα. Ναι, το μεταξύ προσπαθώ να κλείσω με το ένα χέρι την τσάντα. Το άλλο είναι με το κινητό. Καλά δεν πάει. Για κράτα μια κινητό. Ωραία, αυτό το κινητό. Έχεις δύο κινητά. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Από εδώ είναι το κινητό της Εφέλης και από το άλλο χέρι έχει το κινητό μου και τώρα το έχω εγώ, το πήρα. Αχα, σε γλώσσα. Εντάξει, η γλώσσα μας. Είμαστε βαπύρ. Έλα, θα το δείξω ένα βίντεο. Να έχω λίγο καρφετάκι. Θες να χορέψουμε μετά? Yes. Οκ, άρα να αναμένετε και βίντεο που χορώ. Guys, να πάτε στο Instagram να μου κάνετε follow όλοι. Θα σας γράψω κάτω στην περιγραφή το Instagram της και το δικό μου, γιατί τώρα δεν ξέρω πώς να το κάνω. Η τρελή της παρέα. Και οι δύο τρελές είμαστε, τι λες? Να αφήσετε σχόλια από κάτω. Και οι δύο τρελές είμαστε, μην λες τίποτα. Θα μας πάρουν σηκωτούς. Jesus Κάτω Christ. λίγο κόσμο μου. Τι! Δεν μπορώ, παιδιά. No.
Θέλει από την ώρα κάμερας. Να ξέρεις, αυτό θα ανεβεί χωρίς μοντάζ, Δεν θα κόψω κάτι. Α, ωραία. Την είδατε και πώς βάζει τώρα το κραγιόν. Ή λίμπλος λέγεται. Ναι, αλλά έχει και δρόμα για να... Ναι, Φαίνεται σαν κραγιόν τέλος πάντων. ναι. Γιατί δεν θα τα κάνω. Άντε να δούμε πώς θα περάσουμε. Όχι, δεν περάσω. Θα περάσουμε. Πρέπει. Για μας. Έλα. Ακόμα βάφεται. Εντάξει, η γλώσσα τα λέει όλα. Like, Γεια σας. Subscribe. and comment. Yes. Yes. And comment for the best. Love you the Yes. best. Yes. Love so much best. Δεν μας καλέσουν την αστυνομία. Okay. Sorry. Άντε να Πότε περάσουμε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, κλείνω το βίντεο αυτή τη See you στιγμή. later. Ναι, γιατί πρέπει να περάσουμε κάπως. Περάσαμε επιτέλους. Περάσαμε. Μας άφησε ένας κύριος με τη μηχανή ναι, του. ναι. Respect. Ναι. Τώρα που πάμε. Θα πάμε στην εκκλησία που είπαμε. Α, ναι, πάμε στην εκκλησία που βγήκε το πρώτο βίντεο. Ναι, θα πάμε να το δείτε. Καλή μας τύχη λοιπόν. Καλά, δεν χρειάζεται να το δείτε κιόλας γιατί ήταν βασικά όχι. Το πρώτο βίντεο παίζει να ήταν το καλύτερο βίντεο που είχαμε κάνει. Ναι. Το μεταξύ τα μαλλιά μου είναι σαν κουρτίνα. Μαλλιά μου έτσι κατά. Μια χαρά είναι τα μαλλιά σου. Πείτε όλοι κάτω στα σχόλια ότι τα μαλλιά της είναι τέλεια. Thank you. Λοιπόν, κλείνουμε και ξανανοίγω όταν φτάσουμε στην εκκλησία γιατί έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Αυτά από μένα. Θα τα πούμε πάλι σε λίγο. Bye, γεια σας. Γεια! Παιδιά, μόλις φτάσαμε εκκλησία, μόλις έκατσε σε ένα... Καταλάβατε. Και αυτή εδώ η μορλή θέλει να ανέβω για να χορέψουμε. Κατάλαβες. Θέλουμε να κάνουμε ένα trend. Ναι, και εγώ θέλω να μόλις έκατσα. Οκ, θα κάνουμε σε λίγο. Εντάξει, σε αυτό συμφωνώ. Οκ. Οπότε, Sorry. είσαι καλά παιδί μου. Καλά είναι εσύ. Μια χαρά. Ξεκουραζόμαστε και επιστρέφουμε σε 5 λεπτάκια. Yes. Bye. Bye. Δεν ξέρω να μιλήσω.